Με την οικονομική κρίση και με το πακέτο μέτρων που αναμένουμε να κλειδώσει στη σύσκεψη των πολιτικών αρχηγών που ξεκινά στις 6, ξεκινήσαμε την εκπομπή μας. Με ένα παρόμοιο θέμα σκοπεύουμε να τη συνεχίσουμε, καθώς στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής είναι η συγγραφέας ενός βιβλίου που βασίζεται σε πολύ πραγματικά γεγονότα. Υποδεχόμαστε στη συχνότητα του Flash 96 την Ναταλία Δαδίδου, η οποία έχει δώσει στις προθήκες των βιβλιοπωλείων το Άμπακους, ένα παιχνίδι απληστίας όπως το ονομάζει. Σας έχω πει ήδη για την υπόθεσή του, το συνεχίζετε να το διεκδικείτε. 3 αντίτυπα θα δώσουμε με τη συνεργασία των εκδόσεων Κέντρο σε εσάς, 2, 10, 61, 96, 100. Και πριν την καλησπερίσω, να σας πω λίγα λόγια για την κυρία Δαδίδου, η οποία έχει σπουδάσει οικονομικά στην Ελλάδα και στο Λονδίνο, έχει εργαστεί στο χρηματοοικονομικό κλάδο, έχει αρθρογραφήσει στον οικονομικό τύπο και σήμερα ζει στην Αθήνα και η βασική της εργασία είναι επαγγελματίας της πληροφορικής. Καλό σας απόγευμα, κυρία Δαδίδου. Καλησπέρα σας και ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκεστε αυτό το απόγευμα κοντά μας και νομίζω ότι η πρώτη ερώτηση που έρχεται σε κάποιο το μυαλό είναι το τι είναι το Άμπακους. Καταλαβαίνουμε τι είναι το παιχνίδι απληστίας, τι είναι το Άμπακους. Θα μου επιτρέψετε να μην σας πω τι είναι το Άμπακους, γιατί το βιβλίο είναι ένα χρηματοοικονομικό, ίσως και ερωτικό θρίλερ και καλό είναι ο αναγνώστης να μην μάθει τι είναι το Άμπακους. Όμως θα υποσχεθώ ότι όταν θα μάθει τι είναι το Άμπακους, γιατί θα έρθει κάποια στιγμή η λύση του μυστηρίου, εκεί θα αποζημιωθεί, γιατί θα ανοίξει ένας δρόμος στη σκέψη του και θα του δώσει να κατανοήσει τι ακριβώς συμβαίνει σήμερα και πώς μέσα μας ο καθένας έχει συμβάλει με κάποιο τρόπο σε αυτό που ζούμε σήμερα και τι μπορεί να κάνει για να ο καθένας μας για να βγει από αυτό. Παίρνετε λοιπόν ως βασική και πρώτη ύλη του μυθιστορήματός σας κάτι το οποίο συμβαίνει, κάτι το οποίο το έχουν αντιληφθεί όλοι και ξεκινάτε με αυτό το δεδομένο, την Ελλάδα της οικονομικής κρίσης, να χτίσετε μία πλοκή. Τελικά είναι ένα μυθιστόρημα δοκίμιο γύρω από την κρίση ή όχι? Τι θα το έλεγα μυθιστόρημα δοκίμιο γύρω από την κρίση. Το μυθιστόρημα μιλάει και μέσα από την ιστορία της ηρωίδας και βιώνοντας ο αναγνώστης μαζί της τις εσωτερικές της συγκρούσεις, όλα αυτά που αντιμετωπίζει στην επαγγελματική της πορεία, στην αισθηματική της ζωή, τα βλέπει μέσα από το φόντο της οικονομικής κρίσης, γιατί η ηρωίδα ζει σήμερα. Είναι ένας άνθρωπος η οποία, όπως και εμείς, βιώνει την οικονομική κρίση και τα βλέπουμε μέσα από τα δικά της μάτια, τα οποία ίσως είναι και τα μάτια όλων μας τελικά. Δεν διεκδικεί ούτε το βιβλίο ούτε κάτι μια αυθεντία ή να μας πει πώς έγιναν τα πράγματα. Ίσως μας δίνει τη δυνατότητα να δούμε πίσω από την κουρτίνα αυτόν τον κόσμο, ο οποίος δεν είναι τόσο μαγικός ή απρόσιτος, είναι πολύ πραγματικός και μας αφορά. Από ό,τι καταλαβαίνω, διαβάζοντας και το βιογραφικό σας, έχετε φυτεύσει στον χρηματοοικονομικό κλάδο και επιλέγετε αυτό το κομμάτι της δικής σας προσωπικής εμπειρίας για να το εντάξετε σε ένα μυθιστόρημα, για να το βάλετε, όπως είπαμε, σε πρώτο πλάνο. Τελικά η λογοτεχνία αντιγράφει τη ζωή? Σίγουρα δεν μπορείς να μιλήσεις για κάτι το οποίο δεν σε αφορά άμεσα, δεν σε έχει επηρεάσει, δεν έχεις παλέψει με αυτό. Θα μπορούσε όμως να είναι και οτιδήποτε άλλο που, αν δούλευα ίσως κάπου αλλού, αν είχα κάτι άλλο, θα είχα επηρεαστεί από αυτό. Ναι, πιστεύω ότι ναι. Πού διαδραματίζεται η ιστορία που έχετε γράψει? Διαδραματίζεται στην Ελλάδα και στο Λονδίνο του 2010, με φόντο πραγματικά την οικονομική κρίση. Υπάρχει ένας ιστός πραγματικών γεγονότων, τα οποία ο αναγνώστης θα τα καταλάβει, γιατί είναι στην ουσία η ιστορία της Ελλάδας και της Ευρώπης και η παγκόσμια, μέσα από διάφορες ημερομηνίες, οι οποίες ακροθυγώς αναφέρονται στο κείμενο. Και μέσα σε αυτό έρχεται ο μύθος για να στήσει τη δική του πλοκή. Ξέρετε τι μου άρεσε πάρα πολύ διαβάζοντας το βιβλίο? Μια πολύ συγκεκριμένη σκηνή, η οποία θυμίζει πολλά σε πολλούς και γίνομαι πιο συγκεκριμένη. Η ηρωίδα, η Μαρκέλα, μπαίνει λοιπόν σε ένα ταξί. Να το πούμε και στους ακροατές μας. Και ξεκινάει να ακούει τον πόνο εντός εισαγωγικών του οδηγού του ταξί για τα λεφτά που είχε χάσει στο 99 στο χρηματιστήριο. Και έχετε γράψει μια πάρα πολύ ωραία τάκα που εμένα μου άρεσε πάρα πολύ και θεωρώ ότι είναι πολύ τίμια.
έφταιγα και άμα φτάσει να πληρώνεις. Αυτό λέει λοιπόν ο οδηγός του ταξί για τα λεφτά που έχασε στο χρηματιστήριο. Έτσι είναι, και αυτό ανάγεται και σε επίπεδο χώρας, πιστεύω, και σε επίπεδο προσωπικό του καθένα μας. Σίγουρα κάναμε λάθη, δεν είμαστε μικρά παιδιά. Και στο θέμα του χρηματιστηρίου και στο θέμα, σε ό,τι ζούμε σήμερα, κάναμε κάποια σφάλματα. Η ηρωίδα καταλήγει τελικά σε κάποιο συμπέρασμα για το τι είναι αυτό στο οποίο εμπλέκεται. Βέβαια πρέπει να πούμε ότι η ίδια εργάζεται στην Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς, η ηρωίδα του βιβλίου, οπότε έχει μία εικόνα. Αλλά καταλήγει σε κάποιο συμπέρασμα το τι είναι αυτό που βασανίζει την Ελλάδα. Αυτό που κρύβεται πίσω από το Άμπακους είναι... Όλοι εκεί σας πάω να μου το αποκαλύψετε, αλλά εσείς είστε πιστοί στην μπλοκή σας. Ναι, είναι στην ουσία η ανθρώπινη απληστία. Αυτό είναι που θα καταλάβει η ηρωίδα στο τέλος, παλεύοντας και με το δυσκολότερο αντίπαλό μας, που είναι ο εαυτός της. Και εκεί που θα φτάσει μέσα από όλο αυτό που θα βιώσει και τις συγκρούσεις είναι ότι χρειάζεται ένα νέο ξεκίνημα, ίσως από κάποιες νέες βάσεις. Τελικά αυτό θα καταλάβει και ο αναγνώστης στο τέλος, ότι το α και το ω είναι η ανθρώπινη απληστία. Δεν είναι το α και το ω, ίσως... Όχι, εννοούσα το πηγή των προβλημάτων με αυτή την έννοια α και ω. Ναι, ότι αυτή τη στιγμή, ναι, αυτό που βιώνουμε σήμερα, πιστεύω ότι στην καρδιά του προβλήματος είναι αυτό. Εσείς έχετε καταλήξει σε κάποιο συμπέρασμα για όλο αυτό το οικονομικό περιβάλλον έτσι όπως διαμορφώνεται σήμερα? Ίσως γράφοντας το βιβλίο να σας έχει βοηθήσει και να κάνετε κάνοντας αναπαραγωγή των γεγονότων να καταλήξετε σε ένα συμπέρασμα, γι' αυτό σας ρωτώ. Το συμπέρασμα είναι ότι η κατάσταση που θα βιώσουμε, καταρχάς όλοι αυτό που ζούμε και θα το βιώνουμε συνέχεια, θα το αντιλαμβανόμαστε προχωρώντας το πόσο βαθύ και δύσκολο είναι αυτό που έρχεται. Γιατί ακόμα δεν έχουμε δει τίποτα, αυτή είναι η άποψή μου. Θα είναι τελείως καινούργιες οι καταστάσεις που θα έρθουν για τα δεδομένα που έχουμε μέχρι τώρα στο μυαλό μας, για τις μνήμες μας. Και πιστεύω ότι είμαστε μέρος της Ευρώπης, μιας Ευρώπης που είναι μικρότερη των περιστάσεων αυτή τη χρονική στιγμή. Και αυτό όλο πρέπει να είμαστε κι εμείς, δυστυχώς νιώθω ότι είμαστε λίγο έρμεο των εξελίξεων, γιατί δεν έχουμε κατορθώσει να πάρουμε εμείς τη μοίρα στα χέρια μας. Δηλαδή να γίνουμε εμείς στην ουσία κυρίαρχοι του επόμενου βήματος για τη χώρα. Οπότε εκεί βλέπω τον κίνδυνο και αυτό είναι που είμαι απεσιόδοξη για αυτό το λόγο, ότι είμαστε έρμεο τώρα του τι θα γίνει. Είπατε ότι ακόμα δεν έχουμε δει τίποτα και επικαλούμε και πάλι την θητεία σας στο χρηματοοικονομικό κλάδο και να συνδέσουμε και λίγο τη Μαρκέλα, την ηρωίδα σας. Αν τελικά έτσι όπως διαμορφώνεται η κατάσταση θα μπορούσε έτσι να προσθεθεί κάτι στην πλοκή αν γράφετε τώρα το μυθιστόρημα? Νομίζω ότι δεν θα είχα προσθέσει κάτι στην πλοκή. Γιατί ο στόχος μου δεν ήταν να αποτυπώσω την πραγματικότητα. Ήταν να μου δώσει πραγματικότητα το έναυσμα για να πω την προσωπική ιστορία αυτής της κοπέλας. Και μέσα από εκεί να αποτυπωθούν όλες οι εσωτερικές της συγκρούσεις και να φανεί και η εποχή. Όχι, δεν θα άλλαζα κάτι. Νομίζω ότι και μέχρι εκεί όσα έχουν γραφτεί δίνουν πλήρως την εικόνα του τι θα έρθει. Δομημένα ομόλογα γιατί τα επιλέγετε? Ήταν ένα σκάνδαλο το οποίο πιστεύω ότι είναι διεθνές. Δεν είναι μόνο ελληνικό φαινόμενο, ήταν δομημένα στην ουσία στο διεθνές χρηματοοικονομικό σύστημα. Είναι αυτά που ένταξαν μάλλον άλλαξαν όλο παιχνίδι. Αυτά κρυβόντουσαν τα παράγωγα προϊόντα, αυτό που δεν ξέρει στην ουσία τι κρύβεται από πίσω. Είναι κάποια προϊόντα τα οποία άλλαζαν και αγόραζαν και πουλούσαν οι τράπεζες και από πίσω κατέληγες να μην ξέρεις τι υπάρχει, ποιο είναι αυτό το προϊόν. Έτσι κατέρευσε η Lehman Brothers, έτσι ξεκίνησε όλη η ιστορία. Και φυσικά αυτό υπήρχε και στην Ελλάδα. Θεωρείτε δηλαδή ότι και από την έρευνα που έχετε κάνει ήταν η αρχή έτσι για να ξεκινήσει μια αντίστροφη μέτρηση? Ναι. Κάποια στιγμή ήταν δεδομένο ότι από τη στιγμή που υπάρχει εικονικό χρήμα και αρχίζεις να πουλάς κάτι και να το αγοράζεις το οποίο δεν υπάρχει στην ουσία και το οποίο το φτιάχνεις εσύ χωρίς να ξέρεις τι κρύβεται από πίσω, και αυτός που αγοράζει και πουλάει κάτι δεν το γνωρίζει, είναι μοιραίο ότι κάποια στιγμή θα σκάσει.
Θα μπορούσατε βέβαια να ασχοληθείτε και με το σκάνδαλο της Αμερικής σε σχέση με τα δάνεια. Ναι, και αυτό λέω ότι και αυτό πίσω στην ουσία που κάτι τέτοιο είναι. Κάτι που βρίσκεται στα σκαριά για να γράψετε τώρα ή σταματάτε εκεί τη συγγραφική σας πορεία? Κάτι ήδη, αλλά είναι πολύ πρόημο να πω κάτι γι' αυτό. Θα βασίζετε πάλι σε πραγματικά γεγονότα? Ναι. Νομίζω λοιπόν ότι η πραγματικότητα σας δίνει πάρα πολύ τροφή, κυρία Δαδίδου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας στην εκπομπή. Να είναι καλοτάξιδο το βιβλίο, να το διαβάσουν όσο το δυνατόν περισσότεροι. Και μια τελευταία ερώτηση που μου αρέσει να την κάνω σε όλους τους συγγραφείς που φιλοξενούμε. Κλείνοντας κάποιος το βιβλίο, τι θα θέλετε να είναι το τελευταίο πράγμα που θα σκεφτεί για αυτά που έχει διαβάσει? Το τελευταίο πράγμα που θα σκεφτεί είναι ότι είναι η ώρα να κάνουμε ένα καινούριο ξεκίνημα. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ. Να είστε καλά. Γεια σας.